Γεια σου Ελευθερία. Θέλετε βίντεο? Ναι. Γεια σου Παναγιώτη. Γεια σου Ποπίτσα. Έλα με μεγάλη αρχηγέ. Θα φέρνει τη σκούπα, πάει πιο μπροστά από τους άλλους. Κοίτα να δεις. Είναι βίντεο. Επίτηδες το κάνουν. Να με ξέρει. Δεν φαίνεται. Να μιλάμε για πέντε. Λαλαλαριόλου. Είσαι δριοκολάπτης. Για κάτσε λίγο. Έλα δριοκολάπτη μου, κάνε τη δουλειά σου, κάνε τη δουλειά σου. Ναι, βέβαια. Γεια σας, παιδάκια. Γεια σου Ελενάκη. Καλώς του. Γεια σου ρε Τίμο. Ναι.